Πώς είναι? Πώς είναι να γυρνάς? Υπάρχουν πόρτες που δεν έχω ανοίξει. Και παράθυρα από που δεν κοίταξα. Πίσω θα έπρεπε. Πίσω ίσως θα έπρεπε να πάω. Όταν έγινε ο αναδασμός, αυτή η καινούρια λέξη που μας έφερε στο στόμα το μούδιασμα άγουρου λωτού, πήραμε εμείς ένα μικρό κομμάτι γης, ψηλά, πάνω στη ράχη του βουνού, και αφήσαμε το δικό μας κτήμα, εκεί που μάθαμε τα ονόματά μας και ήπιαμε το πρώτο γάλα. Γκρεμίσαμε το σπίτι και κουβαλήσαμε τα συντρίμια του στα χέρια, σφιχτά μες στις παλάμες, χτίζοντας με αυτά στο περιβόλι που μας έκανε δώρο ο αναδασμός, χωρίς ποτέ να μας ρωτήσει. Θυμάμαι τον πατέρα, με τις τριχωτές κεραίες των χεριών να στάζουν κόμβους υδρότα, πηχτούς και λαμπερούς καθώς τους φούντωνε το μεσημέρι. Οι πρώτες μας αγορές, αμέσως μόλις φτάσαμε στην πόλη, ήταν μια χτένα και ένα ξηράφι. Πήραμε ακόμα παπούτσια και ένα βιβλίο με παλιούς ηρωικούς μύθους. Το μόνο όμως που θέλαμε στα αλήθεια να κάνουμε ήταν να βάλουμε στην τσέπη όλες τις οικονομίες και την 7η εκείνη μέρα να κινήσουμε συνωμοτικά, χωρίς να το πούμε, σχεδόν υπνοβατώντας, στο σπίτι αυτό με τα κορίτσια. Ακούστηκε ο συναγερμός. Ακούστηκε μέσα σε μια σιωπή εξωπραγματική, σαν όλοι να κράτησαν τις ανάσες τους, παγωμένοι μπροστά στον ερχομό εκείνου που από καιρό περιμέναμε, χωρίς τα αλήθεια να μπορούμε να το δούμε. Όλα τούτα τα αγάπησα. Δεν είπα τίποτα σε κανέναν. Ούτε ξένος, ούτε περασμένος. Ο τόπος του μόνου δικού μου παρόντος. Η ζωή μου. Η ζωή μου. Τα βιβλία. Οι άνθρωποι. Τα αυτοκίνητα. Μια λευκή φανέλα. Ένας φανοστάτης έξω από το παράθυρο. Ο κόσμος που λυγίζει στο άκουσμα της δικής σου ανάσας, καθώς φουσκώνουν στις τσέπες τα νομίσματα, οι πολυκατοικίες και τα δώματα,
Μια σοφίτα, ένα αστέρι, μέσα από τη γυάλινη κλειδαρότρυπα, τα εισιτήρια των γηπέδων, οι φωνές, οι αγώνες, ο άντρας που έπεσε στο δρόμο, το σκυλί με τα ματωμένα τσιμπούρια, τα χάπια και τα γυαλιά, το αγαπημένο αυτό μαξιλάρι, η κούπα και ο καθρέφτης και η θάλασσα, δύο θάλασσες αντικριστά, ένας αιώνας που φεύγει και έρχεται το νέο είδος και το νεότερο και το γερασμένο και άσφαλτος με τις λόχνες και τα καφενεία και οι αλάνες και τα σφαγεία και όλες οι χώρες που γίνονται μια χώρα, καθώς οι πολλοί καβαλάνε τα όνειρα για να έρθει ο άλλος αγώνας των μοναχικών και οι νέες χαραγματιές στα νέα όνειρα των γεννημένων και ο καφές και το ψωμί και όλα τα πρωινά μας. Βλέπεις πράγματα στη ζωή και εκπλήσεσαι με αυτό που βλέπεις. Ζωή. Όλη σου η ζωή είναι αλλαγές και πηγαίνει μπρος, πίσω, μπρος, πίσω. Ξέρεις. Πώς είναι να γυρνάς?